Ο αθλητικός οργανισμός του Δήμου μας, ανταποκρινόμενος στις ανάγκες που παρουσιάζει μια σύγχρονη πόλη, ανασχεδιάζει τα προγράμματά του, εξυγχρονίζει τα αθλητικά κέντρα και τις υπηρεσίες του και βάζει νέους στόχους για την περαιτέρω αξιοποίηση της νεολαίας της πόλης μας, διαμορφώνοντας τις κατάλληλες συνθήκες για μια βιώσιμη και αποτελεσματική αθλητική ανάπτυξη. Το στάδιο Ζηρήνου της Κηφισιάς βρίσκεται στο κέντρο της Κηφισιάς. Είναι ένας χώρος ο οποίος εξυπηρετεί όχι μόνο τους κατοίκους της Κηφισιάς αλλά και τις ευρύτερες περιοχές. Είναι ένας πόλος έλξης για τους αθλητές, για τους μικρούς μας φίλους και για τους ενήλικες για να μοιηθούν στον αθλητισμό. Διαθέτει σύγχρονες εγκαταστάσεις, έχει κλειστό προπονητήριο, μπάσκετ, βόλεϊ, έχει τένις, έχει το στίβο. Πιστεύουμε με την βοήθεια του Δήμου θα συντηρηθεί και θα μπορέσει να ανταπεξέλθει ώστε να μαζεύεται όσο και περισσότερος κόσμος γίνεται εδώ πέρα. Ο μαζικός, ο σχολικός και ο αγωνιστικός αθλητισμός έχουν γίνει πλέον θεσμός και πίστη και η συμμετοχή στην άσκηση αρχίζει να γίνεται μια δημιουργική συνήθεια, καθώς όλοι μας συνειδητοποιούμε ότι η άσκηση και η υγεία είναι από τα πιο κύρια θεμέλια μιας σύγχρονης πόλης. Έγινε σημαντική προσπάθεια για τη βελτίωση των εγκαταστάσεων που εξυπηρετούν τους αθλούμενους. Ο Δήμος μας ενισχύει το μαζικό αθλητισμό, αλλά παράλληλα ενισχύει και τις ομάδες Κηφισιάς σε όλα τα αθλήματα. Έτσι, σε αυτό το πασίγνωστο αθλητικό κέντρο το Ζηρήνιο, καθώς και στα δύο άλλα κλειστά γυμναστήρια της Κηφισιάς, οι Κηφισιώτες μπορούν να αθλούνται είτε με τα προγράμματα μαζικού αθλητισμού του Αθλητικού Οργανισμού του Δήμου Κηφισιάς, είτε μέσω των σωματείων της Κηφισιάς. Έχουμε διαθέσει περισσότερα από 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο για την άθληση των πολιτών μας και των αθλητών της Κηφισιάς. Πιστεύουμε ότι οι επιτυχίες των ομάδων μας τα τελευταία χρόνια αποδεικνύουν ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Ο χώρος του γηπέδου είναι πάρα πολύ καλός, ο τάπητας είναι νέας γενιάς και μπορούμε τα παιδιά να ερχόμαστε με ασφάλεια να παίζουμε χωρίς να αντιμετωπίζουμε κάποιο πρόβλημα, μήκος, τραυματισμούς ή κάποια άλλα προβλήματα. Μαζεύει πάρα πολλά παιδιά από την Κηφισιά από μικρές ηλικίες μέχρι ηλικίες εφηβικές μέχρι τα 17-18. Όλα τα παιδιά έρχονται εδώ πέρα να αθληθούμε, να εκτενωθούμε και να παίξουμε ποδόσφαιρο που είναι ένα από τα πιο ωραία αθλήματα, πιστεύω, και πιο σωστό στον κόσμο. Και εύχομαι να δημιουργούνται τέτοια στάδια σε όλες τις περιοχές και εδώ στην Κηφισιά ιδιαιτέρως περισσότερο. Είμαστε στην ευχάριστο θέση να γυμναζόμαστε σε ένα γήπεδο κόσμημα πλέον για την Κηφισιά, το γήπεδο του Ελπιδοφόρου, το οποίο σήμερα ήδη απαριθμεί πάρα πολλά, πάνω από 100 τόσα παιδιά τα οποία αθλούνται. Και ο στόχος μας για την καινούργια χρονιά είναι να αθλούνται πολύ περισσότερα παιδιά. Περιμένουμε όλο το κηφισιώτικο λαό να βοηθήσει στην προσπάθειά μας αυτή. Και φυσικά το Δήμο, ο οποίος ήδη έχει προσφερθεί και παρέχει πάρα πολλά, να δημιουργήσει και άλλα τέτοια στάδια, ώστε και εμείς και τα παιδιά της Κηφισιάς να μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα αθλητικό πνεύμα και ένα αθλητικό ιδιώδες. Στο γήπεδο του Ελπιδοφόρου στη Νέα Κηφισιά τοποθετήθηκε πλαστικός τάπητας πριν από 2 χρόνια. Σε αυτά τα 2 χρόνια γυμνάζονται εδώ και μαθαίνουν τα μυστικά του ποδοσφαίρου περισσότερα από 300 παιδιά κηφισιωτόπουλα σε μικρές ηλικίες. Οι δε ομάδες ποδοσφαιρικές στην Κηφισιά έχουν φτάσει στην 4η εθνική κατηγορία, στην 1η Αθηνών και στην 2η Αθηνών μέσα σε 2 χρόνια. Ο Δήμος Κηφισιάς αναλαμβάνει πρωτοβουλίες που καθιστούν τον πολιτισμό αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής της πόλης. Διοργανώνει και φιλοξενεί υψηλού πολιτιστικού επίπεδου δρόμενα και διαθέτει τις απαραίτητες υποδομές που υπηρετούν το στόχο να γίνει ο πολιτισμός μέρος της καθημερινότητας όλων όσων ζουν και εργάζονται στην Κηφισιά. Πιστεύουμε ότι έγιναν σημαντικά βήματα στην εξυπηρέτηση των πολιτών της Κηφισιάς. Δώσαμε βάρος στη δημιουργία ενός δημοτικού μηχανισμού προσανατολισμένου στον άνθρωπο και τις ανάγκες του και ταυτόχρονα σύγχρονου και αποτελεσματικού. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην πιο όμορφη πόλη του κόσμου, την Κηφισιά. Ασχολήθηκα με την τοπική αυτοδιοίκηση γιατί πιστεύω ότι ο καθένας από εμάς τους πολίτες που αγαπούν τον τόπο τους πρέπει να προσφέρουν σε αυτό. Το 2010 υπάρχει μια μεγαλύτερη πρόκληση. Ο ενοποιημένος Δήμος Κηφισιάς Νέας Ερυθρέας Εκάλης.
Ένας Δήμος ο οποίος έχει τα χαρακτηριστικά της Κηπούπολης, ένας Δήμος ο οποίος εκτείνεται στην πλαγιά της Πεντέλης και μέχρι τον Κηφισό. Αυτά τα χαρακτηριστικά του θέλουμε να διατηρήσουμε και να κάνουμε καλύτερη την ποιότητα ζωής των πολιτών στην πόλη. Όλοι μαζί μπορούμε. Το μεγάλο στίχημα το οποίο θα κληθούμε να κερδίσουμε είναι να δώσουμε στο διευρυμένο Δήμο Κηφισιάς τη θέση και τη δυναμική που του αξίζει. Έναν ισχυρό Δήμο που θα διατηρήσει τις κατακτήσεις κάθε περιοχής και θα είναι σε θέση να παρέχει ποιοτικότερες υπηρεσίες στους πολίτες.